Συζητούσαμε με ένα φίλο προχθές και αναφέραμε τη φράση αυτή που πολλοί δάσκαλοι συνηθίζουν, το «ζήτα και θα λάβεις». Και μου λέει, εντάξει, δεν είναι ακριβώς έτσι. Αυτή η φράση μπορεί να οδηγήσει κάποιον σε μεγάλη απογοήτευση, γιατί ο κόσμος σου λέει αρκεί να το ζητήσω, αρκεί να το λέω μέσα μου, αρκεί να το θέλω και θα το έχω. Λοιπόν, ας ξεκαθαρίσουμε λίγο την υλοποίηση, τι συμβαίνει στην υλοποίηση, έτσι. Ας ξεκινήσουμε από το ζητάω. Το πρώτο κομμάτι κάθε πετυχημένης υλοποίησης είναι να ζητήσω πραγματικά, να βρω αυτό που πραγματικά θέλω και να το ζητήσω, να το αξιώσω, να νιώσω δηλαδή ότι όντως αυτό το πράγμα μπορώ να το έχω και γι' αυτό το ζητάω. Οπότε, κάνω αυτή την κίνηση, ζητάω και με ποιο τρόπο? Δεν ζητάω παρακαλετά, είτε οικετεύω, είτε απαιτώ από το Θεό ή από το σύμπαν να μου φέρει αυτό που θέλω. Δηλώνω την πρόθεσή μου να το έχω, να το ζήσω, να το αποκτήσω και μετά το απελευθερώνω. Δηλαδή, είναι πολύ ωραία στιγμή όταν γεννιέται η επιθυμία για κάτι και είναι πολύ φυσιολογική στιγμή. Μην προσπαθείτε να αποκοπείτε ή να περιορίσετε τις επιθυμίες σας. Δεν είναι εκεί το κλειδί. Ζητάω λοιπόν κάτι, θέτω τον εαυτό μου πρόθυμο και ανοιχτό στο να λάβει αυτό που θέλει και μετά προσπαθώ να παραμείνω στη συχνότητα αυτού που ζήτησα. Παράδειγμα για να γίνει πιο κατανοητό. Αν εγώ θέλω να κάνω ένα μακρινό ταξίδι, ξέρω εγώ, στην Ταϊλάνδη και αυτό μόνο που το σκέφτομαι μου φέρνει μεγάλη χαρά, ή αν για παράδειγμα θέλω να έχω έναν πολύ ωραίο, πολύ καλό σύντροφο για μένα, η ιδέα του να έχω ένα τέτοιο σύντροφο μου φέρνει πολύ μεγάλη χαρά και αν μπορούσα να βαθμολογήσω αυτή τη χαρά μου θα έλεγα ότι στο σύνολο της ευτυχίας, ας πούμε, ο ιδανικός σύντροφος μπορεί να πιάνει ένα 9, ας πούμε, στο σύνολο του 10. Θα είμαι στο 9 ευτυχισμένη, χαρούμενη αν έχω αυτό το πράγμα ή αν κάνω αυτό το ταξίδι στην Ταϊλάνδη. Ωραία. Από εκεί και πέρα δεν είναι ότι καθόμαστε έτσι, το είπαμε, το δηλώσαμε, το δώσαμε στο Θεό ή στο σύμπαν και δεν κάνουμε τίποτα μετά. Μετά αρχίζει αυτή ήταν η πρώτη δουλειά που κάναμε, είναι το πρώτο βήμα και μετά πρέπει να γίνει η επόμενη, η πολύ βασική δουλειά που είναι αυτό να μπορώ να πιάσω τη συχνότητα αυτής της χαράς όσο το δυνατόν πιο πολλές φορές γίνεται μέχρι να γίνει πραγματικότητα. Τι σημαίνει αυτό? Η δουλειά μου από εκεί και πέρα, η οποία μπορεί να είναι καθαρά ενεργειακή δουλειά, δεν χρειάζεται να είναι δουλειά να πάρω, να σκάβω ή να δουλεύω πολύ σκληρά για να κάνω αυτό το όνειρο πραγματικότητα. Ίσως εκεί είναι που γίνεται η παρανόηση. Η δουλειά όμως πρέπει να γίνει και η δουλειά μπορεί να είναι ενεργειακή. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εγώ κάθε μέρα και πολλές φορές μέσα στην ημέρα πρέπει να συντονίζομαι με αυτή τη συχνότητα του 9 της χαράς για να μπορέσω να το συναντήσω. Πρέπει δηλαδή να μπαίνω στο σανσέρ και συναισθηματικά, ενεργειακά να ανεβαίνω σε αυτή τη συχνότητα που είναι ανάλογη με την χαρά που θα έχω κάνοντας αυτό το ταξίδι ή έχοντας αυτό το σύντροφο. Αν λοιπόν εγώ σε ικανό χρονικό διάστημα μπορώ να ανεβαίνω και να βγαίνω στο 9, τότε θα κινούμε στον όροφο του 9 και εκεί σε αυτόν τον όροφο θα συναντήσω αυτόν τον ιδανικό σύντροφο ή θα συναντήσω αυτό μου το ταξίδι. Δεν μπορώ εγώ να ξυπνάω κάθε πρωί και να βιώνω την έλλειψη αυτού που θέλω, δηλαδή να στεναχωριέμαι γιατί δεν το έχω, γιατί δεν έκατσε πάλι οι άλλοι θα πάνε και εγώ θα μείνω πίσω, γιατί όλα σε μένα. Αν είμαι σε αυτήν την κατάσταση έλλειψης και γκρίνιας, όχι 9, είμαι στο -2, -3, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να κατέβω στον όροφο του 9
που εκεί βρίσκεται αυτό το ταξίδι, βρίσκεται αυτός ο σύντροφος, βρίσκεται το ανάλογο εισόδημα ή οτιδήποτε θέλει ο καθένας και έχει βάλει στο 9 του. Επομένως, η δική μου δουλειά είναι ενεργειακή, είναι να βρίσκομαι σε αυτό τον όροφο για να μπορέσω να το συναντήσω. Τώρα, εύλογα θα μου πεις, πώς είναι δυνατόν να είμαι στο 9 όταν δεν έχω αυτό που θέλω? Εδώ είναι που σε θέλω. Και αυτός ο μήνας είναι μήνας ευγνωμοσύνης. Έχει μέσα την ημέρα της ευγνωμοσύνης, στις 21 του μηνός, 21 Σεπτέμβρη, γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα ευγνωμοσύνης και θα κάνω ένα ανοιχτό Zoom που θα μιλήσω μέσα από την καρδιά μου για την ευγνωμοσύνη, για όλα αυτά που έχω πάρει από την ευγνωμοσύνη. Θα κάνουμε ασκήσεις, θα είναι βιωματικό. Αν θέλεις να συμμετέχεις, με πολύ μεγάλη χαρά, μείνε συντονισμένο στο κανάλι για να πάρεις περισσότερες πληροφορίες. Θα είναι ένα πολύ ωραίο event, πολύ ανεβαστικό. Η ευγνωμοσύνη, ας πούμε, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για να μπορώ να κρατιέμαι ψηλά. Πώς μπορώ να είμαι στο 9 όταν μου λείπει αυτό το ταξίδι και αυτός ο σύντροφος? Μπορείς, γιατί έχεις πολλά πράγματα στη ζωή σου. Πίστεψέ με, αν είσαι εδώ και με βλέπεις και συντονίζεσαι μαζί μου, έχεις άπειρους λόγους κάθε μέρα να ανεβαίνεις στο 9. Και αν όχι στο 9, μπορεί να ανέβεις στο 8, να ανέβεις στο 7 και από εκεί είναι πολύ μικρό το αλματάκι για να πας στο 9. Έτσι λοιπόν, όντας ευγνώμων για όλα αυτά που έχεις, για τις υπέροχες σχέσεις που έχεις στη ζωή σου, για το εισόδημα που έχεις όποιο και αν είναι αυτό, για το ότι κάποιος σου εμπιστεύεται να κάνεις μία δουλειά, για το ότι έχεις την υγεία σου, για το ότι δεν πονάς. Έχουμε χιλιάδες λόγους να είμαστε ευγνώμονες κάθε μέρα. Αν λοιπόν κατακτάς αυτήν την αίσθηση και βρίσκεσαι όσο πιο συχνά μπορείς στο 9, μάντεψε, θα το συναντήσεις αυτό που θέλεις. Πραγματικά είμαστε ευλογημένοι και σε αυτόν τον τόπο που ζούμε και σε αυτή τη χρονική περίοδο της ιστορίας που ζούμε, που είναι τόσο ειρηνική, που είναι τόσο ήσυχη, που είναι γεμάτη ευκαιρίες να κάνουμε πράγματα, που είναι κρίμα να μην δεν κερδίζουμε από αυτό το πράγμα, να μην δεν κερδίζουμε τα ωφέλη του να νιώθουμε όμορφα. Έτσι λοιπόν κάνουμε εμείς την ενεργειακή δουλειά και δεν είναι λίγη. Χρειάζεται δουλίτσα για να είσαι στο 9, δεν είναι εύκολο. Όταν όμως είσαι, η υλοποίηση μετά είναι εύκολη. Εκεί κολλάει το ζήτα και θα λάβεις ζήτα, δράσε και θα λάβεις. Η δράση, είπαμε, δεν είναι απαραίτητα να είναι φυσική δράση. Δεν χρειάζεται να δουλέψω 400 ώρες υπερορία για να πετύχω το στόχο μου. Και πρόσεξε με τώρα. Αν δουλέψεις ενεργειακά, αν δηλαδή δουλέψεις με την ευγνωμοσύνη, με τη χαρά, με την αγάπη στη ζωή σου, θα χρειαστεί πολύ λιγότερο να βάλεις δράση. Όσο λιγότερη ενεργειακή δουλειά κάνεις, τόσο περισσότερη δράση θα χρειαστεί. Αυτό είναι μια τραμπάλα. Οπότε πολλές φορές βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά μοχθούν, πραγματικά δουλεύουν με όλη τους τη δύναμη και όμως δεν καταφέρουν να πετύχουν τους στόχους τους. Τρέχουν, δουλεύουν πολύ υλικά, αλλά ξεχνάνε το ενεργειακό κομμάτι. Και έχει άλλους ανθρώπους που βλέπεις ότι σιγάρεση, αυτός μπορεί να δουλεύει και 2 ώρες την ημέρα ή μπορεί να έχει εισοδήματα να του έρχονται έτσι. Είναι γιατί δουλεύει το ενεργειακό κομμάτι περισσότερο. Εσύ σε ποιο κομμάτι είσαι καλός και ποιο κομμάτι θα ήθελες να βελτιώσεις? Για γράψε μου κάτω στα σχόλια και θα απαντήσω σε κάθε ένα από αυτά με πολύ μεγάλη χαρά.